Άρα μ' αφούνε. Ρε, κρυστάλ, καλύτερα κρυστάλ. Κρυστάλ. Και μετά κρύσταλλο τελείως από το κρύο κρύσταλλο. Αλλά κρυστάλ. Ρε, κρυστάλλο. Θα μου έκανε το κουφάσμα, βέβαια. Φαντάξου τι γαμάτο είναι, ρε μαλάκα. Να με στέλνω να άμεση. Αφού δεν το πήρα, λέω κάτσε να κάνεις σωτηρή, γιατί μαλάκα τι κουτσόκριο κάνει. Ωρε φίλε, τσιρίζει. Τι ξυρίζει, μαλάκα. Τσιρίζω. Δεν έχω βάλει στο στόμα όλο, ρε μαλάκα σου λέω. Όλο παιδί μου σου λέω, τι το πήρα. Δεντρολίβανο. Προχώραγα μου στο 2 σου το Όλο σου λέω. Δεντρολίβανο. Ποιο Τέρα σου λέω παιδί μου. μαλάκες, τον έχω δαγκώσει. Τον άλλο. Από κόλλο τον έχω δαγκώσει. Όχι μέρα. Κάνε λίγο zoom εδώ. Όχι, κάνε λίγο. Δεν χωράει, δεν χωράει. Βρε, κάνε λίγο zoom. Δεν χωράει ρε. Πάμε ρε μαλάκα στην δισκοτέκια εδώ πέρα. Στην δισκοτέκη. Την δισκοτέκη Ρε, είναι έτοιμοι να μου πούνε να πάμε στο Queen ρε μαλάκα. Πάμε στην pub. The Queen is dead σου λέω. Queen. The Queen is Από dead. εδώ γάμω το σπίτι σου. The Queen is dead. Queen σου λέω, παιδί μου. The Crystal. Τι, το μισό. Ξέρω παιδί μου σου λέω, εκείνο από κόλλο. Terence Queen. Αυτό διάλογο σου Το Crystal είναι... Ρε, δεν έχει είναι κρίσταλο σου λέω. Και πάμε Crystal τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 Crystal. 6 Crystal δηλαδή. Φαντάσου μας, 6 Crystal. Όχι, εγώ το θέσω. Εγώ το δέχομαι. Εγώ το δέχομαι. Αυτοί οι δύο χασμυρασώ. Αυτοί οι δύο παλαγαδίθουνε. Το δέχομαι έτσι. Σαν οντότητα το δέχομαι. Πάρ' τους. Απόλαυσέ τους. Απόλαυσέ τους. Πώς! Δεν μπορώ να το πώς! Ρε, 6 Crystal σου λέω. Ρε, απ' την άλλη είναι. Πόρε στο μουνάκι! Crystal ή 6 Crystal. Να το στρώσω. Δανεικό! Μα εγώ δεν πάω. Δανεικό κολοκαρί! Βράδυ ρε που συνέβη. Γέλα, γέλα κορμί, γέλα. Γέλα ρε κορμί. Ρε, ου σου λέω που κάνει. Και ο άλλος κάνει κόλλο. Σχεδόν κόλλο. Τώρα κόλλο σκέτο, το πιο. Θα σου πω, θες να κάνεις πιέλα, δεν θέλω. Ναι, αλλά αφού μου λες